που ξεκίνησες να δουλεύεις? Πήγα στρατιωτικό και μετά πήγα στην ενημέρωση στο Sky, κατόπιν Αλφα. Και από τότε, από το 1996-97, είμαι στην ενημέρωση. Γι' αυτό είπα και ενημέρωση πριν. Ειδήσεις κάνεις δηλαδή, δρόμο, Ναι, μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Δρόμος. Εμπειρία. Για πες μου για το ταξίδι σου στην Ουκρανία. Πώς ξεκίνησε, καταρχήν πώς δήλωσες ότι θες να πας? Δεν δήλωσα. Μου είπαν, θέλεις να πας? Με λίγες μέρες αφού το ξεκίνησε ο πόλεμος. Ναι. Είχε ξεκινήσει ήδη 5-6 μέρες. Και μου λέει, θέλεις να πας στην Ουκρανία? Δεν το σκέφτηκα καν. Του είπα, πότε φεύγουμε? Ήμουν αποφασισμένος. Μάλλον πόλεμο δεν είχα κάνει σε όλη την σταδιοδρομία μου, στην ενημέρωση. Έχεις οικογένεια, παιδιά? Οικογένεια. Κοράκλα μου. Αυτό είναι ένα μεγάλο απαγορευτικό όταν Έχεις θέλει κάποιος δίκιο. να πάει. Ήθελα να πάω. Εφόσον πήγα, μου λέει, μπαμπά, θέλω να σε βλέπω 10 δευτερόλεπτα την ημέρα. Λίγο, να δω ότι είσαι καλά. Φραντζέσκα. Την αγαπάω, ξέρει. Και λοιπόν αυτό του δέχτηκε, πώς ξεκίνησε η όλη, πώς πήγε? Δεν είπα σε κανέναν τίποτα. Δεν το ξέρει κανένας. Δεν είπα. Λέω, φεύγω, πάω στα σύνορα. Πολωνία, Ουκρανία. Ήρεμα. Μετανάστες. Μετανάστες από πόλεμο να φύγουν να γλιτώσουν. Ξεκινήσατε δηλαδή από Αθήνα. Η διαδρομή μεγάλη. Ο δικός με τον Γιώργο. Γιώργος Γρηγοριάδης. Μεγάλη αποστολή. Η πιο δυνατή αποστολή που κάναμε. Και αυτός ο οποίος έχει κάνει, φαντάζομαι. Ο δικός μέχρι Τσιμιρσκή, δεν το θυμάμαι καλά, δεν θυμάμαι τις πόλεις της Ουκρανίας, γιατί είναι και λίγο δύσκολες. Ο δικός, 2,5 μέρες, 2.500 χιλιόμετρα, πολλά, πάρα πολλά. Η καρδιά σου, να ξέρεις, χτύπαγε, αλλά πρέπει να είσαι δυνατός για να το κάνεις αυτό. Πού είναι αυτή η πόλη που είπες? Σε ποια χώρα? Είναι Ρουμανία, Μολδαβία, αν δεν κάνω λάθος, 20 χιλιόμετρα πολύ χαμηλά, Μολδαβία και Ρουμανία. Πρώτη στάση Σόφια, λίγο πιο πριν, πιο μετά, σε ένα ξενοδοχείο. Χιόνιζε κιόλας. Για να κοιμηθούμε λίγο, γιατί η διαδρομή ήταν μεγάλη. Ήταν μεγάλη και επικίνδυνη, δύσκολη. Και το επόμενο σταμάτημά μας ήταν Ρουμανία, σύνορο Ρουμανία, για να περάσουμε Ουκρανία. 2 διανυκτερεύσεις δηλαδή ήτανε? 2, ναι, 2 διανυκτερεύσεις. Και περάσατε από Μολδαβία, Ουκρανία? Όχι, από Ρουμανία. Μολδαβία είναι δεξιά μας, όπως βλέπουμε χάρτη. Και λοιπόν μπήκατε Ουκρανία πρωί? Ναι, μπήκαμε πρωί Ουκρανία και πήγαμε σε ένα εστιατόριο ελληνικό. Το πρόγραμμα πώς λειτουργεί? Ξεκινάει ένα δημοσιογραφικό team να πάει στον πόλεμο και ο πρώτος του προορισμός που είναι? Να βρει κάποιον που θα μπορέσει να τον κατευθύνει εκεί. Πήγαινε βοήθεια στην Ουκρανία. Πήγαιναν 2 λεωφορεία να αφήσουν τρόφιμα, φάρμακα, φαγητά. Η αποστολή μας ήταν αυτή, να αφήσουν τα πράγματα τα λεωφορεία και μετά να πάμε κάπου να μας κατευθύνουν τι θα κάνουμε, να φύγουμε για Κίεβο. Λέω Κίεβο και χτυπάει ακόμα η καρδιά μου, γιατί δεν ήξερα πώς θα πάω. Μάλλον γνώριζα, εγώ είχα τη σκέψη μου ότι θέλω να πάω με τρένο. Θέλω να πάω με τρένο γιατί ίσως είναι το μέσον το οποίο δεν βαράει ο αντίπαλος. Όλα αυτά τα χρόνια δεν ξέρεις αν χτυπήσει, μπορεί να σου είσαι τυχερός. Δεν γνωρίζεις ποτέ αν θα σε χτυπήσουνε, αλλά συνήθως δεν χτυπάνε. Και η εμπειρία αρχίζει από τώρα, με το που πάμε στο τρένο στο σταθμό. Τρένο, Λβίβ, Κίεβο. Πολλές ώρες, δεν θυμάμαι. Αλεξίσφαιρο. Όλο το βράδυ δεν το βγάλα. Πού να το βγάλεις, γιατί ξέρεις που πας. Ξαναπήγες σε πόλεμο. Ξέρεις τι είναι ο πόλεμος. Πρώτη μέρα λοιπόν φτάνεις πού, όταν φτάνετε στο Κίεβο? Πάτε στο ξενοδοχείο που είχατε κλείσει για να μείνετε? Κίεβο.
Κατεβαίνεις στρατός. Στρατιώτες. Καλάζνικοφ, όπλα. Έχουμε άνθρωπο, τον οδηγό μας. Μας παίρνει, μας πάει στο ξενοδοχείο. Η καρδιά σου χτυπάει συνέχεια, δεν ξέρεις που βρίσκεσαι. Οπότε κοιμάσαι το πρώτο βράδυ, ξυπνάτε την επόμενη μέρα και ποιο είναι το πρόγραμμα? Δεν υπάρχει επόμενη. Υπάρχει ο πρώτος συναγερμός που τον ακούς για πρώτη φορά. Βραδινός συναγερμός. Μας λένε μετά από 10 λεπτά χτυπάνε βόμβες. Το πρώτο βράδυ έγινε αυτό? Ναι, εννοείται. Μα δεν ξέρεις τι κάνεις. Δεν ξέρεις που βρίσκεσαι. Δεν ξέρεις τι θα συμβεί. Βαράει ο συναγερμός. Μας δείξανε πού είναι τα καταφύγια. Ήταν ένα καταφύγιο έξω, ένα κάτω από το ξενοδοχείο. Να φύγεις, να τρέξεις κάτω. Επόμενη μέρα είναι να φύγεις να πας. Πού να πας? Δεν ξέρεις πού να πας. Βαράγανε, ρίχνανε βόμβες σε μεγάλες πολυκατοικίες. Βγήκατε έξω στους δρόμους του Κιέβου για να καταγράψετε το γινόταν ή είχατε κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα που θα πηγαίνατε? Δεν υπήρχε πρόγραμμα. Υπήρχε στρατιωτικός νόμος. Απογορεύεται μετά τις 8 η ώρα το βράδυ να πας οπουδήποτε. Και όπου σου λέγαν την επόμενη μέρα που είχες από τις 8 η ώρα το πρωί με 8 η ώρα το βράδυ για να πας. Κόσμος δεν κυκλοφορούσε κανένας. Μόνο εμείς. Πηγαίνατε ανάλογα με τις τρέχοντες ακριβώς. Με αυτά τα οποία γινόταν. Ναι. Με τα χτυπήματα τα οποία κάνανε οι Ρώσοι στην Ουκρανία. Χτυπούσανε πολυκατοικίες. Οι πολυκατοικίες ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Αυτό το οποίο θα συναντούσεις θα ήταν νεκροί. Άνθρωποι είχαν δύναμη. Είχαν πολύ δύναμη οι άνθρωποι αυτοί. Δεν φοβόντουσαν. Λέγανε ας έρθουνε, δεν μας ενοχλούν, ας έρθουνε. Δεν τους πείραζε. Αυτό το οποίο τους πείραζε είναι γιατί το κάνουν αυτό, γιατί χτυπάτε τα αδέρφια σας, γιατί χτυπάτε εμάς. Αυτό λέγανε. Το χειρότερο σκηνικό είναι ότι βλέπουμε ένα καπνό, τουλάχιστον μισή ώρα μακριά, και λέει ο Γιώργος πάμε εκεί. Πάμε εκεί και τυχαίνουμε ουκρανικά πυρά πυροβολικού και Ρώσων. Τελειώσαμε. Βαράει η καρδιά μου ακόμα. Μας μαζέψαν οι Ουκρανοί. Και σας βγάλανε από το επικίνδυνο σημείο. Μας μαζέψαν από το επικίνδυνο σημείο. Άλλο που είπες, τρία. Το επόμενο ήταν να πάμε σε μία βόμβα την οποία είχε σκάσει. Αυτές οι στοιχείες που φεύγανε το πυροβολικό και κάνει μπαμ που ήμασταν στο φανάρι. Λέω μπαμ, σκύβω στο πίσω κάθισμα γιατί καθόμαστε στο πίσω κάθισμα. Και λέει ο Ιεροσλάβ είναι δική μας. Παίρνω την κάμερα από τα πόδια μου, τη σηκώνω και βγάζω και βλέπω πρόλαβα τις στοιχείες οι οποίες φεύγανε μία μετά την άλλη. Εντάξει. Πολύ δυνατά. Πόσες μέρες έκατσες σύνολο? Έκατσα 28 μέρες. 28 μέρες. Κάμεραμαν δεν το είπαμε στην αρχή αυτό. Το ξεχάσαμε. Εντάξει, είπαμε για τον πόλεμο. Εντάξει. Θυμάμαι, θα σου πω κάτι το οποίο συνέβηκε. Μία έκρηξη σε μία κεντρική λεωφόρο, πολυκατοικίες σπασμένα, λεωφορεία, τζάμια, κόσμος μαζεμένος, γιατί μετά την έκρηξη πηγαίνανε, όχι πολλοί, στρατιώτες και δεν σε αφήναν κιόλας, κορδέλες. Και έρχεται ένας, πρέπει να ήταν 60-65 χρόνων, θηρίο και μου λέει στα ουκρανικά, του λέω I know that's 10 και μου λέει where are you from, λέω from Greece, Athens. Τον βλέπω, έρχεται, σκύβει, μου φυλάει το χέρι και μου χτυπάει. Λέω, δεν το πιστεύω. Θα πω, όταν φέρνουν τους ανθρώπους αυτοί στα σημεία τα οποία βομβαρδιζότανε, υπήρχε ένα σημείο το οποίο τους φέρνανε και επειδή ήταν παιδιά, είχαν άσπρες κορδέλες στα αυτοκίνητα για να μην τα χτυπάνε. Σκέψου να βλέπεις τα παιδιά και να βλέπεις πάρα πολλά αυτοκίνητα. Αντριάζω. Δεν ξέρανε τι είναι πόλεμος, πού να ξέρουνε.
να σηκωθούν, να φύγουν από εκείνο το σημείο για να μην τους χτυπήσουν οι Ρώσοι. Είχαν άσπρα πανιά στα αυτοκίνητα. Ήθελα να μπω στο μυαλό αυτών των παιδιών. Αλήθεια, τι μπορεί να σκεφτότανε. Σε έντονες στιγμές μέσα σε αυτή την κατάσταση σκέφτηκες ποτέ τι κάνω εγώ εδώ? Θα σου απαντήσω. Δεν σκέφτηκα ποτέ τι κάνω εκεί. Ήθελα να δω τι είναι πόλεμος. Δεν ήξερα αν θα επιστρέψω. Γιατί αν γνώριζα ότι φοβόμουν από την αρχή, δεν θα πήγαινα. Θα ήμουνα στο σπίτι μου και δεν θα με ενοχλήσει κανένας. Εφόσον μου κάνεις αυτή την ερώτηση, απαντάω, ήθελα να πάω. Τελεία. Ήθελα να ζήσω τι σημαίνει πόλεμος. Πιο σκληρές εικόνες που είδες ποιες ήταν? Ρίχνουν σε ένα σημείο 8 η ώρα το πρωί. 8:30 ήμασταν όταν έχουν ρίξει πολλές συστοιχίες βομβών σε μια κατοικημένη περιοχή. Δεν ήταν κάτι, κατοικημένη περιοχή. Και πάμε σε ένα σημείο το οποίο είναι μια κυρία περίπου 60 χρονών. Έτρεμε. Λογικά τη γλίτωσε γιατί ήταν στο δωμάτιό της. Όλο το άλλο το σπίτι ήταν βομβαρδισμένο. Πήγαινε όπως βλέπετε τα χέρια μου τώρα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, του λέω Γιώργο, μένουμε εδώ, του λέω θα μείνει. Θα μείνει γυναίκα, μένουμε 10 λεπτά εδώ, θα μείνει. Μείναμε, μας περιμένουμε, δεν γνωρίζαμε και να μιλήσουμε, τι να κάνουμε. Μάθαμε όμως μετά, γιατί ξαναπήγαμε, ότι γλιτώσαμε λέει από το Τσερνομπίλ και ήρθαμε εδώ για να ζήσουμε και ο Πούτιν μας χτυπάει. Γιατί μας χτυπάει? Δεύτερο περιστατικό το οποίο μπορώ να πω είναι πάλι σε πολυκατοικία. Κάνουμε Q, όπως το λέμε εμείς, μια συνέντευξη με μια κυρία και τη βλέπουμε, δεν γνωρίζαμε κάτι και τη βλέπουμε κάποια στιγμή κάνει λέω, τι έγινε? Στα 20 μέτρα έπαιρνε ο στρατός τον άντρα της που σκοτώθηκε στην πολυκατοικία. Πόσο σκληρό μπορεί να είναι αυτό? Να αντικρίζεις, να σου μιλάει, να τη βλέπεις να πιάνει τα μαλλιά και να σηκώνεται να φεύγει. Θα ξαναπήγαινε σε πόλεμο? Όχι. Ξέρω τι σημαίνει πόλεμος. Δεν επιστρέφεις. Δεν ξέρεις αν θα επιστρέψεις. Ποτέ όμως. Ήθελες να πας για την εμπειρία λοιπόν? Ναι. Την έζησες και δεν θες να την έζησες? Ναι, όχι, δεν ήθελα κάτι άλλο. Έκανα πάρα πολλά. Ήμουν αποφασισμένος για να το κάνω. Ένιωθα δυνατός στον οργανισμό μου. Ένιωθα ότι τις σκηνές οι οποίες εδώ και ήταν πάρα πολύ δυνατές αυτές οι σκηνές οι οποίες είδα, οι εικόνες οι οποίες είδα, ότι δεν θα καθίσουν εσωτερικά στον εαυτό μου μέσα, το οποίο θα μου δημιουργήσουν προβλήματα αργότερα. Ήξερα ότι είμαι δυνατός. Πήγα, επέστρεψα, θετικό. Ευχαριστώ. Ποτέ ξανά πόλεμος. Μη γίνεται σε κανένα σημείο του κόσμου πόλεμος. Ποτέ.